Πρώτα εδώ. Πάμε πρώτα εκεί αφού είναι στο δρόμο μας. Και το άλλο εκεί είναι σπασμένο. Δεν είναι σπασμένο, είναι απλά σε ένα τελείω. Νομίζω μοιάζει με στάβλο, δεν μοιάζει. Σου είπα ότι δεν μοιάζει με πίστα που τρέχαν άλογα, έτσι τα σίδερα αυτά. God. Πριν πόσα χρόνια ήταν αυτό? Δεν ξέρω. Τι ανακαλύψαμε? Είναι ωραίο το δρομάκι εδώ το μεταξύ. Ναι. Και νομίζω έτσι είναι η στάβλη, δεν ξανά. Έτσι είναι η στάβλη, ναι. Εγώ ξαναείδα. Ναι, ξέβαλα τα χρήστα μου παπούτσια σου. Ναι, κάτω. Αυτό τι είναι? Έμα, όχι. Serial killer. Και εδώ σπασμένα όλα. Υποτίθεται θα βρίσκαμε εδώ κάτι εκούς για να ρωτήσουμε για το σπίτι. Κανένα, ναι. Και αυτό νομίζω στα στάβλη είναι. Αυτά δεν είναι στάβλη. Μπορεί να είναι αποθήκες αυτά. Αυτά αποθήκες είναι, ναι. Μπορεί ας πούμε να φυλάγαν πράγματα για τα άλογα. Σαν φαγητό ας πούμε ή... μπορεί να το πεις και άλογο. Να είναι εδώ το άλογο. Και από εδώ του βάζω φαγητό. Αυτό σαν ντους είναι όμως εκεί. Με τα πλακάκια. Μπορεί να ήταν ας πούμε για τους διαγωνιζόμενους που ας πούμε κάναν αγώνα μετά να πήγαιναν να κάναν ντους φάση. Πολύ καλό είναι. Μου πεις έχει πισίνα. Τι λες? Κωνσταντίνε, τι βρήκαμε? Τι είναι αυτό? Είναι πισίνα. Ακού τη φωνή μου. Κωνσταντίνε! Oh my god! Πισίνα είναι αυτό. Δεν ξέρω. Ναι. Ναι. Wow. Εδώ ήταν μπάνιο. Άρα με έναν άνθρωπο εδώ έχει ζώα. Άνθρωποι και ζώα. Γιατί πας κάτω? Να δω τι έχει. Δεν βλέπεις από πάνω? Κορονοϊό λέει. Ακούς το νερό. Ναι, κάτι λέει. Στάζει από πάνω. Και με τρόμαξε, νομίζω έχει κανέναν μέσα. Είπα να το κάνω πιο δραματικό. Να σου πω τι νομίζω ότι είναι αυτά. Ιχθυοτροφία νομίζω. Τι είναι αυτό? Που βάζουν ψάρια και τα εκτρέφουν για να τα πουλήσουν μετά. Λες να ήταν πάρκο με άλογα, ψάρια και... Δεν θα υπήρχε κάπου στο ίντερνετ όμως. Τι? Δεν θα υπήρχε κάπου στο ίντερνετ. Έστω ότι υπήρχε κάποτε αυτό το πράγμα. Αυτό δεν θα πάει μου θυμίζει για κάποιο λόγο. Έχει πεταλούδα. Αυτό θα μπορούσε να ήταν κλειστό από πάνω και να κάθεσαι. Ένα πανίθερι μόνο. Και αρχιετό κούρεμα. Ναι. Βλέπεις Περίμενε, εσύ ακούς? Τι από πάνω. Ακούγεται νερό από γύρω γύρω. Είναι από εκεί, κάνε ησυχία. Α, το άκουσα. Είναι λες και έχει Ριάκι. γύρω γύρω κάπου σωλήνες. Wow. Πάμε στο στάβλο τώρα. Και εντάξει, και πισίνα αυτό δεν είναι τόσο καλό επειδή έχει χώμα μέσα για να φυτρώνουν τα λουλούδια και ποιο είναι το point? Ναι, νομίζω.
Και ας πούμε πώς θα κολυμπάς, θα στέκεσαι ας πούμε στη μέση, θα ήταν εκεί. πολύ cool. Κολεύει. Ναι. Κάτι παράξενο. Μπορεί να έπεσε από πάνω από κάπου. Πόσο βαθύδας είναι αυτό? Δώσε μου το χέρι σου. Εντάξει, άμα στέκεται. Ναι, στέκεται. Εντάξει, δεν θέλω να πέσω κιόλας. Πρόσεχε αυτό εδώ. Ναι. Γιατί όμως να σπάσουν όλους τους σωλήνες? Έτσι δεν είναι βαθύ. Δεν σημαίνει ότι θα πω μέσα. Γιατί να σπάσουν όλους τους σωλήνες? Γενικά γιατί να το κάνουν όλο αυτό σε αυτό το μέρος? Μπορεί να έχει κανένα zombie break, κάτι τέτοιο. Call of Duty φάση. Δεν πιάσαμε όπλα. Δεν είναι απίστευτο αυτό εδώ. Ναι, δεν πιάσαμε όπλα όμως. Εκεί δεν μπήκαμε. Αυτό τι θα ήταν? Κάτι σαν εργοστάσιο, κάτι. Είναι μπορεί αποθήκη. Δεύτερη αποθήκη. Εδώ μπορεί να φυλάγανε το φαγητό του... Τα, πώς τα λένε, άχυρα, αυτό που τρώνε τα άλογα. Τα άχυρα. Και πολλές φορές το έχω δει σε ταινίες. Που ας πούμε το φυλάγουν σε μεγάλο χώρο. Τα κόκκινα εκεί. Γιατί όμως? Πρέπει να ήταν το Α. πάτωμα ή η τύχη. Νομίζω δεν βάζουν κόκκινο χρώμα στο δρόμο που τρέχουν τα άλογα. Μπορεί να φιλώσουν λίγο τα τέτοια εδώ. Και γιατί να τα φέραμε από εκείνη την πίστα μέχρι εδώ? Πρέπει να ήταν εδώ. Στην πίστα όταν άρχισε να χαλάει το χώμα, κάτι τέτοιο. Και γιατί να τα σπάσαν όλα έτσι? Μήπως υπήρχε καμία επίθεση εδώ? Από το 1974 που έγινε ο πόλεμος αποκλείεται. Δεν είναι τόσο παλιό. Για πάμε πιο κάτω. Τις μαλακές που λέμε να τα σιγανώσω στο βίντεο που θα το ανεβάσουμε στο YouTube. Όχι, δεν έχει πλάκα. Κανείς δεν έχει ιδέα. Θα μας βγάλουν τρελούς. Εδώ δες. Χτίσαν πέτρες και άλλη μία που πάνω. Που πάει. Και δες να τρέχει Αυτό είναι νερό. για να τρέχει το νερό. Wow. Αυτός ο δρόμος είναι ωραίος. Ναι. Κοίτα, έχει κανονικό τέτοιο. Που έχει στους δρόμους πάνω. Ναι. Και αυτό το σπάσανε. Τι στο καλό. Λοιπόν. Πού να πάμε πρώτα, έχει 3 σπίτια. Να αρχίσουμε από αυτό. Εντάξει, νερό είναι. Να αρχίσουμε από εδώ, πάμε μέσα έτσι και μετά τα υπόλοιπα. Να το πάμε. Αν Αυτό έχει φαίνεται κανένα. πιο καινούριο. Ναι. Αν έχει κανέναν, υπάρχουν πολλά ξύλα. Πιάνουμε. Ω, δες αυτό. Μητέρα Ναι, κιόλας. ναι. Πιάνουμε και μπαμ. Και Δεν πιάνουμε έχω αυτά τα. κανένα στο χέρι έτσι για... για Λες κάθε να πιάσουμε. δεχόμενο. Δεν βαρύ, αλλά Καλό είναι. θα κάνει ζημιά. Ζημιά κάνει, σκοτώνει και άνθρωπο, δες. Ναι, έτσι. Στην κοιλιά. Του ζόμπι. Ορίστε και το στάβλο. Ναι, και βγαίναν τα άλογα από εκεί. Και μπαίνανε. Wow. Πόσα άλογα δηλαδή μπορείς να έχεις εδώ? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πλην 1. 11. Wow. Θα έχω 11 άλογα με... και το καθένα να είναι από διαφορετικά χρώματα.
είναι διαφορετικό. Εντάξει, φαίνεται σε καλή κατάσταση αυτό σχετικά. Εντάξει, δεν το λες και τέλεια κατάσταση, αλλά... Είναι κατάσταση που απλά είναι εγκατελειμμένο αυτό. Δεν το διαλύσανε αυτό. Μάλλον. Έχει ακόμα το σύστημα πυρκαγιάς. Ου. Κάτι σαν γραφείο δεν έχει εδώ. Ναι. Α, αυτό είναι το φαγητό τους. Ναι. Το σανό. Αν είναι γραφείο αυτό, άρα 10 άλογα. Ξέρεις τι μου θυμίζει, έχεις δει το Νάρνια? Ναι, τα χρονικά της Νάρνιας. Ναι. Και είχε εκεί θυμάμαι στάβλο, μοιάζει Ναι, ακριβώς ναι, ο ναι. ίδιος. Wow. Αυτό πρέπει να ήταν γραφείο. Μπορεί να δει καφέ. Έχει εδώ ένα βιβλίο. Όλα στα αγγλικά. Πρέπει να ήταν ξένα αυτά. Λες να ήταν περιοχή Αγγλίας, χώρες. περιοχή Αγγλίας. Ναι. Preliminary level. Anglia Examination. Τι λέει? Έχει και γραμμένα. What the fuck. 95. Τι εννοείς? Αυτό πόσα χρόνια είναι? 25 χρόνια πίσω είναι. Τι βρήκαμε κάτι αρχαίο, φανταστείς. Wow. Τι ωραία γράμματα. How old are you? I'm 11 years old. Ένα παιδί το έγραφε αυτό. Περίμενε. Do you live in... Αυτό έκανε ερωτήσεις. Αυτό είναι examination για τα αγγλικά. Ναι, ναι. Στην Αγγλία, όχι νομίζω. My... Τι γράφει εδώ, my Examination father English is... for overseas students. Άρα Overseas. ήταν Άγγλος, απλά διάβαζε στο εξωτερικό. Μαθητής στο εξωτερικό. My favorite pop group is Volandis. Κοίτα. Σάπφο. Λογικά αυτό είναι που γράφει και εκεί. Σάπφο. Ή Σάπρο. Όχι, Σάπφο είναι, γράφει, Ναι. έχει Ναι, μια γραμμή στη μέση. Για να δούμε, τι άλλες πληροφορίες έχει. εντάξει, αυτό εδώ καθότανε και άντεξε βροχές, άντεξε ιστορίες. Θα το βάλω πιο μέσα να μην βρέχει εδώ. Μ' αρέσει πάρα πολύ να βγαίνω μαζί σου να κάνω αυτά τα πράγματα. Έχει άλλο ένα στάβλο. Ναι. Τώρα το είδα. Τι άλλο πράγματα έχει εδώ? Λοιπόν. Και ήταν book που είναι αυτό που π.χ. έχει, πώς να σου το Ήταν λίγο εξηγήσω. πιο πρόσφατα. Εδώ βλέπω ένα πεταμένο τσιγάρο από IQOS. Τα IQOS νομίζω έχει τουλάχιστον 10 χρόνια Ναι. που βγήκανε. Εντάξει, δεν ήμασταν οι μόνοι που ανακαλύψαν αυτόν τον τόπο. Ναι. Αλλά φαντάσου τα αφήσαν. Είναι καλύτερα και από ταινία μυστηρίου ή κάτι τέτοιο. Αλήθεια. Και έχει και advanced. Έχει advanced βιβλίο. Είναι αυτό που έφερα εκεί. Ναι. Από εκεί. Preliminary Το level. ίδιο παιδί. Ερχόταν εδώ και έκανε τις ασκήσεις. Μπορεί. Και μπορεί ταυτόχρονα να έκανε, ας πούμε, Υπασία. υπασία Και και μπορεί να όταν είχε έρχονταν οι τον... γονείς του εδώ και να... Ναι. I don't know τι να γράψω. Because γι' αυτό συνέχισε την U. What the fuck? Summer 2002. Τι γράφει, what the world will be like when I'm old. I don't know τι να γράψω. What the fuck. Ναι, και θέλω να σου πω, είναι βιβλία από εκείνα που πες, έχει το ένα section, διάφορες ασκήσεις. Ναι. Ολόκληρο το τεστ βασικά. Ναι, ναι, ναι. Και έχει πολλά τεστ. Σου έκανε practice. Και Summer 2000. Άρα το τελευταίο. Και δεν τα έκανε αυτά.
Τα υπόλοιπα δεν είναι γραμμένα. Τα έκανε μόνο προς το τέλος. Σάπφο. Σάπφο. Τελευταία χρονολογία που έχει εδώ είναι Summer 2002. Άρα λόγοι. Περίμενε. Είναι εξετάσεις βιβλίου αυτές. Ναι, ναι. Άρα δεν ήταν το 95. Είναι απλά ήταν Είναι οι έκδοση εξετάσεις. το 95. Ναι. Βασικά αυτό εδώ είναι που γράφει 95 κάπου. Αυτό. Ναι. Ναι, αλλά ενώ σου δίνει τεστ σε κάθε χρονολογίας. Και αυτό το τεστ ήταν το 95. Κατάλαβες. Ναι. Αυτό πάντως τελευταία ημερομηνία είναι αυτό εδώ. 2002. Δηλαδή μπορεί να είχε και 10 Advanced χρόνια. listening. Όχι 10 χρόνια. Σε κάθε περίπτωση είναι το 2003 αυτό. Ναι. Άρα 20 πλην 17 χρόνια. 17 χρόνια. Wow. Ναι, μπορείς να καταλάβεις από τα βιβλία πότε ήταν αυτός εδώ. Wow. Θα προσπαθώ να βρω και άλλες πληροφορίες για αυτό το παιδί. Γεννήθηκε το 28, ναι. My favorite pop star is Ευρυδίκη. My family name is Antonio. My father is 39 years old. Περιστέρια. Ναι. My favorite food is pizza. I'm studying English. Άντε βρε, δεν το καταλάβω με τόση ώρα. There are 20 people in my class. Ήταν και τάξη. Όχι εδώ όμως. Ναι. I have got 3 sisters. Άρα υπάρχουν αρκετοί. Έχει όμως το πιο basic κυπριακό Ναι. επίθετο Αντωνίου. Ο καθένας να είναι. Κοίταξε ένα χαρτί που θα στο πάτωμα που ίσως γράφει κάποια ημερομηνία. Ναι, και δες. Και βλέπεις εκείνα το σταυρόλεξο, το βιβλίο. Ναι. Είναι αυτό που βρήκαμε και στο σπίτι. Ναι. Αυτό που είδα είναι έγραφε ένα χαρτί εδώ της πράξης. Και βρε φαντάζε αυτό να είναι το 2003. Γιατί τα ρίξανε έτσι όμως, είναι πολύ παράξενο. Οι τοίχοι κρατήσαν τους τοίχους και ρίξαν όλα τα υπόλοιπα μέσα κάτω. Εδώ είναι τους γέρα. Εδώ τι έχει. Πόρτα. Τι άλλη πληροφορία μπορούμε να βρούμε. Εδώ έχει πάλι από τράπεζα κάτι. Πάλι ο Χριστάκης. Λίρες ήταν ακόμα τότε. Σίγουρα το 2003. Ακόμα το... Πότε Αυτό- βγήκε το ευρώ. Το 2008. Και ήρθε στην Κύπρο, ναι. Κύριος Αντωνίου Χριστάκης έχει και αριθμό ταυτότητας. Wow. Θες να το βρούμε να το μιλήσουμε. Σώμα δεν θα έρθουμε κάτω και θα βρούμε κάποιον να μιλήσουμε. Μόνο που δεν είναι εδώ. Είμαστε κάπως... Ναι, γεια σας κυρία Χριστάκη. Κάτσε να πάμε Βρήκαμε το- κάτι πράξεις που κάνατε από την τράπεζα. Αυτά, Αυτό εδώ. αυτά θα τα βάλω πιο μέσα να μην Ναι, είναι ναι. εκτεθειμένα. Βάλε τα εδώ, εκεί. εδώ. Έλα, φέρτε. Βάλε και το ένα αποδεικτικό Άντε. στοιχείο. Φλιτζάνι για κυπριακό καφέ. Πρέπει να πιάσουμε. Έχεις σακούλα μαζί σου. Ναι. Μπορούμε να το πιάσουμε. Άστα εδώ, είναι ο τόπος τους. Οκ. Νομίζω είναι πιο όμορφο να μείνουν εκεί που έχουν βρεθεί. Και ακούγεται αυτή γίνεται πάλι. Δηλαδή κάνει αυτό Δες. πάνω. Ακόμα που οι κοπέλες τα κρατούσαν αυτά. Wow. Ακόμα ήταν στη μόδα, λέει. Ακριβώς αυτό. Έχει σκάλα να πας πάνω. Πάμε οπωσδήποτε. Ναι. Να το, ναι. Έλα. Είναι το άλλο εκεί. Αυτό εδώ. Ναι. Και εδώ είναι 1, 2. Πάλι 10. Για λόγο.
Θες να κρατάς το κινητό μου? Ναι, ναι. Και βγάλαμε που ανεβαίνω. Dramatic σενάριο. Θες να ανεβώ εγώ πρώτα? Αυτό πες εγώ. Και πέφτει. Όχι, δεν θα πέσει. Μου φαίνεται πολύ βαρύ για να πέσει. Και λέει ένας ακόμα λόγος για να πέσει ότι είναι βαρύ. Μπράβο. Περιστέρια. Μπορεί να τραβά το θάνατό σου αυτή τη στιγμή. Α, εντάξει. Την τσάντα σου. Θα σου δώσω. Βγάζει ακόμα βίντεο. Ναι, ναι, ναι. Δεν σταματάμε λεπτό. Είναι εντάξει. Η σκάλα στο TikTok που έκανα χθες είναι πολύ πιο μυσταθερή. Σκάλα στο TikTok. Είδες το TikTok που έκανα? Το έβαλε story Ναι. στο Instagram. Ναι, ναι, ναι. Αυτό που έκανα με τα αστέρια Ναι. έχει μια φάση που ανεβαίνω μια σκάλα. Α, ναι, ναι, ναι. Είναι πολύ πιο ασφαλής. Wow, οκ. Και εδώ πάνω. Νομίζω εδώ πάνω φυλάνε πάνε φαγητά τους και τέτοια. Μπορεί, για να μην τα τρώνε. Να μην βγαίνουν και τα τρώνε. Wow. Ένα σωρό κοτσουγιές. Και εκεί έχει πάνω, ναι. Ή μπορεί να μην είχε καν σκάλα. Μπορεί να τη ρίξανε. Ναι. Τη σκάλα εκεί. Αλλά δεν μοιάζει πολύ παλιό χτίσμα αυτό. Τουλάχιστον όχι τόσο παλιό όσο το. Πού είναι το σπίτι το δεξί? Αφού ανακαλύψαμε τη χρονολογία, 2003. Ναι, δεν σημαίνει ότι χτίστηκε το 2003. Εντάξει, ναι. Μπορεί να είναι λίγο πιο μετά. Το σπίτι δεν θα το δούμε από εδώ. Σίγουρα είναι πιο καινούριο το σπίτι πάνω στο. Ναι, ναι. Κάποιος μπορεί να πέσει σε μια μέτρα. Και κατεβαίνουμε. Ναι. Θέλω να σε βγάλω εσένα τώρα που κατεβαίνεις. Που κατεβαίνω. Ναι. Σου έλεγα, έβλεπα τα σίδερα και μου θύμιζε πίστα, είναι πολύ Ναι. ευθυγραμμισμένα για να είναι απλά κάποιοι για το χωράφι του. Yes. Πρόσεχε, α. Να σου ρίξω το κινητό. Να έρθω να το πάρω νομίζω. Τι λες, άσε, όχι. Ναι. Πατώ stop. Θα δείξεις ότι έχουμε κυνηγούς. Στο βίντεο. Ναι. Θα πω αν μπορούμε να τους καταγγείλουμε. Εντάξει, αυτό σίγουρα δεν θα το βάλω στο βίντεο. Εντάξει, μπορεί το σημείο του βουνού που πυροβολάνε να μην είναι απαγορευμένο. Και σκύβουμε. Αχα. Να το βλέπεις ακόμα. Κοίτα. Παίρνω. Και μπαίνουν από εδώ. Μπαίνουμε τώρα στο γήπεδο. Άρα θα φαίνεται το σπίτι, να το εκεί. Wow. Voilà. Και είναι τεράστιο, φαίνεται από το σπίτι. Πουφ. Δεν κατάλαβες ότι είναι έτσι μεγάλο από εκεί πάνω. Ναι. Κάποιοι ερχόντουσαν εδώ, τα πατούσαν, αυτό είναι σίγουρο.
Ναι. Όμως τώρα, αν ήταν αυτό, αν το αφήναν, θα ήταν πολύ ψηλά τα Ναι, ναι. άχυρα. Εκεί σταματήσαντες. Κάποιος Κάναν λόγος τον θα κύκλο. υπήρχε. Ναι, αλλά αν θα αρχίσαν να τα κάνουν, ας πούμε, θα πρέπει να τα κάνουν όλα. Κάνουν το μισό και βαρεθήκαν. Μπορεί να είναι κάποιοι σαν και εμάς που απλά βρήκαν τον τόπο και ήρθανε με μηχανή ή κάτι. Μπορεί και αυτό. Δηλαδή φαίνεται ότι κάναν κύκλο. Ναι. Έχει ίχνη εκεί από όχημα ή κάτι. Δεν ξέρω. Σπηγιά είναι. Ναι. Όχι, δεν έχει. Θα μείνει εκεί. Να σε βγάλω. Απλά το έξω δηλαδή. Ναι, αλλά είναι φάση. Έλα να σε Έχει- δείξω. Αλλά πήγαινε από εδώ, γιατί θα πάει πάνω. Δεν θυμάμαι ως που έτρεξα, αλλά εντάξει. Πάμε πιο λεπτά. Εντάξει, εσύ πιο μακριά. Λογικό. Και πρέπει νομίζω και να το ρίχνεις και πιο πάνω για να πάει πιο μακριά. Δεν έχει το σωστό βάρος αυτό. Είναι Ναι. απλά ένα ξύλο. Ορίστε το όπλο σου. Ευχαριστώ. Μίστερ Κωστάς. Αυτά δες τι χρώμα έχουν. Πάρα πολύ ωραία. Θυμίζω λίγο blueberries, αλλά καμία Ναι. σχέση. Πιάσαν πολύ έτσι χρώμα σαν το blueberries. Ναι. Μπλε, μπλε μοβ, Τι είναι λίλα. κουκουνάρια. Δεν είναι κουκουνάρια. Να είχε καμιά λεπού. Το βράδυ συνήθως βγαίνουν. Και χρειάζονται κάτι για να τρώνε, εδώ δεν έχει κάτι να τρώνε, οπότε λογικά δεν έχει. Δεν έχει άλλο να βγούμε από εδώ. Πάμε να δούμε, πρέπει να έχει. Που πρέπει να μπαίνουν και από εκεί τα άλογα. Αν είναι από την άλλη πλευρά. Μπορεί. Αμάξι, σίγουρα. Μμμ. Από εδώ. Έχει και αυτούς. Λες εδώ να είχαν εμπόδια για άλογα. Ναι, μπορεί. Έχει στήλους. Και εδώ. Έχει βάση. Και εδώ, ναι. Έχει ανθρώπους. Τους βλέπει. Ακούω. Έχει κάνει από την άλλη πλευρά του. Ακούς κάτι. Ακούγεται σαν κοπάδι. Σαν νερό ακούγεται. Έχει νερό από κάτω. Ακού. Μήπως ακούσα κουδούνια από εκεί. Δεν ακούω εδώ νερό. Αλλά εντάξει, έκανα λίγο να ακούσω πριν το. Δεν σαν είναι πνεύματα του τόπου να μας κάνουν. Όχι βρε, αλήθεια, ακούω νερό. Μπορεί να έχει κάπου σωλήνες από κάτω. Ή είναι κουδούνια από Είναι εκεί. τα κουδούνια από εκεί, εγώ πιστεύω. Πώς θα βγούμε. Μπορούμε να πάμε πίσω από εκεί που ήρθαμε και να κάνουμε το Δες. γύρο. Είναι ιστός αυτός, η κλωστή. Είναι ιστός ή κλωστή. Νομίζω ιστός. Αχ, δεν πάω. Wow, πρώτη φορά βλέπω έτσι μακρύ ιστό. Ναι, πρέπει να έχει μεγάλη αράχνη, so δεν κοντεύω. Αντίο. Ναι, ιστός είναι, αλλά πώς κατάφερε και πήγε από εδώ. Γι' αυτό σου λέω ότι είναι μεγάλη αράχνη. Φαίνεται στην κάμερά σου όλο αυτό. Που ήμουνα κοντά φαινότανε. Είναι από εδώ σε εκεί, wow.
Για να πήδησε τόσο ψηλά πρέπει να ήταν μεγάλη αράχνη. Πήρε ο αέρας. Oh my god. Εκεί φαίνονται ψηλά τα χόρτα, so... Δεν θα ήθελα να ανεβούν πάνω μου κάτι αράχνες. Μάλλον φαίνονται ψόφια εδώ. Κοίτα πως άνοιξε ο ουρανός πριν έβρεχε και δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Είναι πολύ ωραίο το σπίτι. Είναι Ζωντανό. ναι. Αλλά τώρα καλύφθηκε, φοβήθηκε. Που ήμουν μικρή μάζευα πάρα πολλά. Συνέχεια. Και τα έβαζα μέσα σε ένα δοχείο. Τα βάζεις τίποτα να τρώνε ή ψοφούσαν. Ναι, τους έβαζα φύλλα. Δεν ξέρω τι τρώνε. Φύλλα τρώνε. Πήγαινα παλιά στην Ελλάδα στο χωριό. Και εκεί βρέχει στην Ελλάδα. Ναι. Όταν έβρεχε, την επόμενη μέρα το πρωί πηγαίναμε, μαζεύαμε για να τα μαγειρέψει η γιαγιά. Αλλά εγώ δεν έτρωγα. Ιάξ. Ναι, Δεν θέλω ποτέ να δοκιμάσω. ούτε εγώ. Αλλά λένε ότι είναι ωραία. Έτσι λένε, ναι. Σαλίντα. Πού είναι η πόρτα μας? Όχι. Νομίζω. Φαντάζεσαι να έκλεισε. Να έκλεισε και σαν εκείνα τα movies άνοιξε σουσάμι. Πώς το λέγανε, σουσάμι? Ναι, στο Σάμι ήταν η σπηλιά. Ναι. Φαίνεται πάρα πολύ ωραίο το σπίτι από εδώ. Φαντάζεσαι το φρεσκοβαμμένο, αυτό είναι το Ναι. Και αν είναι άσπρο θα φαίνεται πάρα πολύ μοντέρνο από εδώ πάνω. Και έχει δύο καμινάδες. Με έναν δύο Ναι. ξεχωριστή εκεί. Λογικά. Μάλλον θα ήταν χοτέλ. Χοτέλ για αυτούς που έρχονταν και έκαναν υφασία. Ναι, το είχα. Μπράβο. Και γι' αυτό μάλλον έκλεισε, επειδή έκλεισε και αυτό εδώ. Ναι. Αλλά ακόμα δεν μπορώ να καταλάβω λόγος και θα σε ρωτώ συνέχεια. Γιατί να τα ρίξουν όλα από μέσα. Γιατί γενικά να κλείσει όλο αυτό εδώ. Εγώ θα πάω από γυρό. Καλά θα κάνει. Σου μπήκα στον τόπο και ξεσυναγωγήσαν ακόμα και αυτά εδώ. Ναι. Που δεν είναι κάτι πολύτιμο, πλαστικό είναι. Μμμ. Γι' αυτό σου λέω για καμιά επίθεση, όχι Τούρκοι ας πούμε κάτι, Ναι, ναι. αλλά Εδώ έπεσε το δέντρο. ναι. Μπορεί να είχε κανένα μοστρόβιλο. Μπορεί. Αλλά στην Κύπρο ζούμε. Πόσο... Ναι, όταν ήμουν μικρή, που έμενα ακόμα σε εκείνο το διαμέρισμα με τη μητέρα μου 2007, 6, 8 κάπου εκεί, είχε ένα μοστρόβιλο στην Κύπρο. Ναι, ναι, το Είχε περάσει θυμάμαι. από το σπίτι. Και κλείναμε όλα τα παράθυρα και εγώ απλά κάθομαι στο σαλόνι και έβλεπα Ναι. και φοβόμουν Α, ότι μπορεί να συρρεί το σπίτι και θα πεθάνω. Ρίξαν και τα δέντρα. τα δέντρα μπορεί να πέσανε τον καιρό. Ναι, πρέπει να απορρίχθηκαν τα δέντρα. Από εκεί πώς θα περάσουμε? Από εδώ. Άντε πάμε. Εντάξει, δεν πάει. Και καλά που ήρθαμε φθινόπωρο χειμώνα φάση, να μην έχει κανένα φίδι. Ξέρεις πόσα φίδια θα είχε εδώ, Ναι. ναι, που φέρεις και έτσι. Σκάει. Ναι. Κάποιος έκανε παράνομο. Σίγουρα.
Και πόσο βγήκαν τα δέντρα έξω από εδώ. Ναι. The fuck. Σαν μπαταρία. Α, λες σπρέι. Μπορεί. Κάτι σαν μπαταρία μου θυμίζει. Δεν ξέρω. Και εδώ είχε αμάξι. Ναι. Για ανθρώπους. Φαίνεται σαν αμάξι επειδή είχε δύο από αυτά. Ναι, όντως. Ναι, κλειστά τέλεια. Έγινε δάσος εκεί. Ναι. Άρα μπορούμε να κουμπλάρουμε υπασία στα χωριά εδώ γύρω. Δεν μπορούμε να βρούμε καμία πληροφορία για τον τόπο εδώ. Ναι. Και έχει και δρόμο και που πας κάτω, στην άλλη πλευρά. Να πάμε μετά εκεί. Από εδώ. Ναι. Μετά με το αμάξι θα πάμε από εκεί. Αου, πέσα. Αλλά πώς θα πάμε με το αμάξι εκεί, θα πρέπει να κάνεις ολοκλήρω γύρω. Δεν φεύγει ο τόπος. Έχει αμάξι κάτω. Θα μπορούσαμε να ρωτήσουμε. Θα πάμε από εδώ να δούμε τι έχει πρώτα. Καλά, εδώ θα κάνουμε απλώς το γύρο. Καταλάβεις. Ναι, ναι. Και για να πάμε πίσω στο σπίτι πρέπει να κάνουμε πάλι το γύρο, να πάμε πίσω. Όχι. Θα καταλήξουμε στον άλλο το στάβλο, τον πρώτο. Α, οκ. Τι θες να κάνουμε. Πάμε κάτω ή πάνω. Είναι ο άνθρωπος εκεί στο αμάξι το. Νομίζω το είδα άδειο. Ο είναι ένα τυπάς που κυνηγά. Θα βρούμε με άλλα μέσα. Οκ. Νομίζω θα είναι γαμάτο να περάσουμε από εδώ κάτω. Θα φανεί ωραία στην κάμερα. Πρώτα εσύ εγώ. Έλα, πάω εδώ. Κράτα το όπλο να με προστατεύεις. The Explorer. Αλλά είναι τελείως καλεμένο εκεί, δεν μπορείς να πας. Και έτσι κατεβαίνουν και κάτω. Θέλω να ακούσω κάτι από εκεί. Ναι. Μην μου φύγει κανένα φίδι τώρα. Έχει και σπιτάκια εδώ. Είναι αυτό που είδαμε από πάνω που νομίζω ότι ήταν Ναι. πεσμένο. Let's go. Εκεί μπορεί να έχει φύγει. Απλά σου λέω. Πάμε όμως, δεν πιστεύω να έχει. Και να έχει, θα σημαίνει ότι θα είναι και δηλητηριώδης. Θα το σκοτώσεις με αυτό. Ναι, κοίτα. Θα το πυρηνιάσω. Δεν έχει κάτι. Άδεια είναι. Οκ. Να κάνουμε mountain climbing. Εγώ δεν κάνω. Δεν ξέρω εσύ. Δεν έχεις ξανακάνει, Όχι. Μετά από την μορφωσμένα σκηνή την πρώτη φορά. Όχι. Μπορεί να είναι μαλακό το χώμα. Δεν θα το σύστημα. Ξέρω τι θες. Το βλέπω στο πρόσωπο σου ότι θες. Έλα, πάμε στο στάβλο με Έλα, κράτα το κινητό, περιμένω. Κράτα το κινητό. Δεν θα πάω ψηλά, θα δοκιμάσω όπως είναι οι πέτρες. Ωραία, και θα τραβήξω, θα αναδώσω. Για πάμε λίγο. Έχετε πολλά αγκάθια εδώ. Είναι μαλακό το χώμα.
και αυτά είναι καμά το βίντεο. Ο θάνατος της Βιολέτας. Αν δεν πω εκεί μπορώ να σταθώ. Έχει μυρμήγκια που πετάνε. Έχει μυρμήγκια που πετάνε. Έλα. Σε εκείνο το μεγάλο που εξέχει μπορείς να φτάσεις. Ναι. Μπράβο. Μετά έχει ένα λίγο πιο καφέ από πάνω του. Ερώτηση. Να κατεβείς μπορείς. Θα σε περιμένω πάνω, εντάξει. Oh my god. Εκεί που είναι το γόνατο σου έχει... Μπράβο. Πιάσου καλά όμως τα χέρια. Τι κάνουμε. Άρα είναι πιο εύκολο να ανεβαίνω. Πού? Πάνω. Αν ανεβώ εκεί. Από εκεί θα μπορώ να ανεβώ πάνω στις σκάλες. Για κατέβα. Κάτσε να είμαι από κάτω. Μια στο 10 αν πέσεις. Κάτσε να κρύψω και το όπλο μου, μην πέσεις πάνω σε αυτό. Εντάξει, εδώ βγαίνει, δεν θα κρατούσαμε τίποτα. Έλα, δώσ' μου το χέρι σου εδώ. Wait. Πρόσεχε εσύ. Εγώ προσέχω. Δεν μπορώ. Πρόσεχε. Πήρες όλο το βουνό μαζί σου, αλλά εντάξει. Δεν φάμε από εδώ. Τι σε κάπησες ότι θα πας να δεις. Φέρε μου το ξύλο. Τι να δοκιμάζεις το έδαφος. Α. Ξέρεις την Λάρα Κρόφτ? Ναι. Α. Και τη ζηλεύω. Μην τη ζηλεύεις, νιώθω ότι με αυτήν βρίσκομαι τώρα. Απλά σε ουκρανική έκδοση. Όχι, θα βραχώ τώρα. Νομίζω είναι αρκετά απότομα από εκεί. Δεν θα μπορώ να σε σώσω εκεί. Τι κάνω. Έρχεσαι πίσω και πάμε από το στάβλο. Όχι, σε ρωτάω γιατί το κάνω αυτό εννοώ. Γιατί το κάνεις? Δεν έχει λόγο η αλήθεια. I'm not afraid. To take a stand. Μετά από εκεί που θα πας? Θα μπω μέσα στην τρύπα. Θα μπεις μέσα στην τρύπα. Wow. Μεγάλη τρύπα. Και τώρα πού πας? Φαίνομαι. Ναι, φαίνεσαι. Κάμερα. Ναι, φαίνεσαι. Και τώρα Εδώ πού? έχει... δεν πέφτω από εδώ. Ναι, αλλά πού πας? Έχει μία τρύπα εδώ και μπορώ να φτάσω τα σκαλιά. Που δεν μπορούσαμε να περάσουμε μέσα από τα χόρτα. Α, Έπρεπε να βάλω μία άλλη φανέλα. Αυτή είναι καλή. Α, να η τρύπα, οκ. Την είδα.
Και έχει σκάλες από εκεί. Ναι, και μπορώ να την κάνω και πιο μεγάλη. Και πέφτει όλο, λέει. Κάτσε να έρθω από εκεί. Τι εννοείς? Τι εννοείς, αυτό. Σίγουρα είσαι εντάξει. Ναι, ναι. Να κρατήσεις το δέντρο αν πώς να πέσεις. Να με. Οπ. Γεια σου. Σίγουρα είσαι Ναι, εντάξει. ναι. Σε χωράει εσένα? Θα χωρέσω. Τον μπορούμε να πέσεις τα πράγματα. Ναι, ναι. Τι, δεν έχει σκάλα? Είναι λίγο απότομο. Είναι λίγο απότομο. Μπορούμε πάντα να, Σε κρεμό. μπορούμε πάντα να γυρίσουμε πίσω. Έχουμε πάντα επιλογή, λέει. Μπορούμε να μην σκοτωθούμε και να γυρίσουμε ζωντανή σπίτι. Νομίζω σε εδώ που φτάσαμε ήταν καλά. Εσύ μπορείς να πας πίσω, εγώ δεν θα πάω. Ω Θεέ. Βαριέμαι να κουβαλάω το πτώμα σου, αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν ξέρεις πόσο φοβάμαι. Για βγάλε λίγο με το κινητό σου πως είναι εκεί. Γρήγορα διώχνει. Δεν τραβά για λίγο το θάνατό σου. Βγάζει όλη την περιπέτεια. Έκανες τα χέρια σου. Ναι. Λοιπόν, πιάνεσαι από αυτή την πέτρα. Περίμενε. Ρίξε τις πέτρες κάτω. Όσες πάνε να πέσουν, ρίχνετε κάτω. Να είμαι έτοιμη να σε πιάσω από το χέρι. Και πάμε όλοι μαζί κάτω. Και λοιπόν, δες, πατάς το ένα σου πόδι εκεί. Ρίξε τις κάτω. Δες, πιάνεσαι από αυτή την πέτρα, βλέπεις? Αυτήν. Ναι. Καλά. Και με τα δύο σου χέρια και πας έτσι. Α. Μισό. Πάω πιο πίσω επειδή πρέπει να πηδήσεις. Α. Ναι, βοηθάει κάπως. Πιάστε με την πέτρα. Για τραβάμε. Oh my god, Κωνσταντίνα! Οπ. Οπ. Εντάξει. Λοιπόν. Πήγαινε πίσω, σε παρακαλώ. Πήγαινε πίσω. Έλα. Πιάσ' την από την πέτρα, δεν θα πέσεις από εκεί. Μισό. Με αυτό θα πέσεις. Δεν σε βοηθάει. Δεν θα πας. Με αυτό το σχοινί δεν θα πηδήσεις εδώ. Κι εγώ ήθελα να το δοκιμάσω, δεν κάνει. Κωνσταντίνε, μην. Ναι, ναι, ναι. Κάτσε παίρνω μια ανάσα. Τι ακούγεται? Σκύλι. Τι βλακίες. Τι βλακίες κάνουμε. Κωνσταντίνε, σε πέρα να πιάσεις από την πέτρα. Μισό πρέπει να βάλω το πόδι μου πίσω. Ναι. Ωραία. Λοιπόν. Πρέπει να γυρίσεις από την άλλη.
Να βλέπεις προς εμένα. Αχα. Πήγαινε πίσω και ξαναμπες μέσα. Δεν μπορείς να με τραβήξεις, αυτό είναι το θέμα. Ακριβώς. Λοιπόν. Δοκίμασε πάνω, από πάνω σου η πέτρα. Πέφτει. Και πέφτεις με τεφά. Τι χάζω έκανε. Πόσο σφήνωσα. Πήγαινε πίσω και ξαναμπες μέσα να βλέπεις προς εμένα. Ωραία. Με το άλλο σου πόδι μέσα. Το δεξί μέσα. Πιάσ' του με το ένα χέρι από αυτή την πέτρα εδώ. Όχι από εκείνες, θα πέσουν. Εκείνη που ήταν, ναι. Είναι πολύ ψηλά γαμάτο μου. Λοιπόν. Σε παρακαλώ πήγαινε πίσω. Όχι, δεν πας έτσι και εγώ το δοκιμάσα, θα πέσεις. Εγώ πιάστηκα με τα δύο χέρια και έκανα άλμα και πήδησα εδώ. Και εσύ με τα δύο χέρια. Ναι. Όχι έτσι. Έτσι είσαι πλάτη στην πέτρα. Κωνσταντίνε. Σε παρακαλώ πήγαινε πίσω. Μια τελευταία προσπάθεια. Λοιπόν. Προσπαθώ να βρω τόπο εκεί να πιάσω, το κατάλαβες. Αλλά θα γλιστρήσουν εκείνα. Ναι. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ πήγαινε πίσω. Πώς θα με το ανεβώ αυτό. Φοβάμαι για τη ζωή σου, Κωνσταντίνε, πήγαινε πίσω. Όχι, όσο κρατάω αυτό δεν πέφτω. Νομίζω. Αυτή μια ιδέα. Τι? Όχι. Λοιπόν, Όχι, με το άλλο σου πόδι πρέπει να έρθεις πρώτα, με το δεξί. ωραία. Γι' αυτό εγώ... Πέτρα. Τι κάνουμε. Δεις, αυτό θα είναι το movie που θα... Oh my god, viral. Όπως και καταλήξει θα είναι viral. Νομίζω στο τέλος έχει τόσο χώμα κάτω που δεν θα έχει ύψος να πέσει. Αν κάνουμε έτσι πράγμα... Περίμενε, να σε πιάσω. Προσπαθώ να πατήσεις εδώ. Εντάξει, εντάξει. Εντάξει. Ναι, ναι. Οκ. Ναι! Καταφέραμε. Και πέφτει πίσω. Ζήσαμε! Ζήσαμε! Λοιπόν, Πας εσύ πρώτη, εντάξει. νομίζω. Σίγουρα θα Ναι, κοβαλήσεις ναι, την ναι, τσάντα. Ναι, δεν είναι κάτι. Εντάξει. Οχ. Έχει κάτι πετρούλες εδώ. Εντάξει, σου έδωσε τη ζωή ότι αποφάσισα να πάρω αυτό το ξύλο μαζί μου. Ναι, αλήθεια. Για άλλα να σε τραβώ. Λοιπόν, Ή δεν να τραβάς εσύ απευθείας. μετά από σένα, ναι. Θες να πάω εγώ πρώτος? Όχι. Θα σε πιάσω από το χέρι αν πέσεις. Θα πέσεις μαζί. Δεν θα πέσω. Αχ, έχει πολλά αγκάθια όμως. Και πρόσεχε, πέφτει πέτρα στο πόδι μου. Α, ναι, την βλέπω, ναι. Εδώ πώς ανεβαίνεις όμως? Θα σταματήσω λίγο το βίντεο. Για Τώρα πάμε. μπορούμε να Ναι. φτάσουμε εδώ, περιμένω. Σπιτάξω από εκεί. Και πώς θες να ανέβαινες από εδώ, έχει βγει ώρα. Τα είχα πιο δεξιά. Και από δίπλα. Άντε, πόση ώρα.
Ξέρεις πόσο χτυπάει η καρδιά μου τώρα, ναι. Έλα. Θα ήθελα πάρα πολύ να κάνω κάτι που κάνει η Lara Croft. Μου έρχεται η επιλογή. Έλα το ξύλο. Να πάρω εδώ τη τσάντα. Σίγουρα. Ναι. Σίγουρα τσάντα. Ναι. Φέρε μου το κινητό να ελευθερεί. Αυτά είναι σαν κολλημένα εδώ. Ναι, σίγουρα. Κάτι είχε Πέφτουνε. Σκαλιά είχε. Ναι. Από κάτω φαίνεται σαν να είναι σκαλιά. Αυτό πέφτει. Ναι, oh my god. Ποιο? Αυτό Έλα από εδώ. εδώ που ήρθα εδώ. Απλά πρόσεχε Χριστρά λίγο το χώμα. Πού το εργαλείο μας? Έτω εδώ. Πέτα αυτό. Έλα από εδώ. Είναι σταθεράκι να πέσει. Wait. Δεν θέλω να πέσουμε και οι δύο. Δεν πέφτουμε και δύο. Εντάξει. Πήγαμε. Μπορώ να κρατώ από εδώ. Το κοπάνι. Λες να έχει άλογο. Μπα, δεν πιστεύω. Ούτε εγώ. Τι κοπάδι είναι όμως. Προβάτα ή κατσίγες. Λογικά. Έτσι όπως ακούγεται. Πάλι ωραίο γάλα, ζεστό. Α, δεν δοκίμασα προβατήσιο. Ή κατσίκησιο. Είσαι οκ? Ναι, είμαι εντάξει. Εκεί στα χόρτα πώς θα ανεβούμε. Ωραία, πώς είμαστε έτσι γεμάτοι χώματα. Έχω μια ιδέα για τα χόρτα εκεί. Τι ιδέα. Ευτυχώς έχει και κάγκελο. Πολύ καλή ιδέα. Παίρνα εσύ. Θα μου δώσεις το κινητό σου? Ναι. Κάτσε να έρθω από εκεί. Άμα άντεξε εμένα, λογικά θα αντέξει για σένα. Και η πέτρα εκεί με άντεξε. Αυτή εδώ. Έλα, είναι εντάξει και εγώ δίστησα. Πάτα πιο δίπλα. Μπράβο. Mission complete. Έχουμε ακόμα. Είμαστε κοντά. Είναι κοντά το σπίτι, το βλέπω. Ναι. Πάμε να κάτσουμε Τουλάχιστον. λίγο. Να κάτσουμε εδώ εννοείς, να πάμε NASA Ναι. Να φάμε ή στο τίποτα. σπίτι. Να φάμε τίποτα και Α, να ναι, πιούμε στο σπίτι, εννοείται, ναι, μετά από όλα αυτά. Το ρωτάει. Νομίζω ήταν Νομίζω είναι αυτονόητο. η άλλη μου αγαπημένη μέρα. Έφερε. Όχι, δεν θέλω να με πέσεις. Μισό κάνω ένα παιδί. Το παιδί. Βλέπω τη μητέρα και την κόρη μας ήρανε. Δεν βλέπω. Εκεί που περπατούσα. Να πιάσεις το κινητό, please.
Πάντα εκεί δεξιά. Θα λένε τι τρελή που είναι αυτή. Λοιπόν. Πού πάμε μετά. Εγώ Μετά λογικά θα το βρω. Οκ. Και θα περάσουμε λίγα δέντρα. Πάνε αυτά. Ναι. Έλα, εδώ ξέρω πίσω. Εδώ είναι εντάξει. Εντάξει, φύγανε, δεν μείνουμε να μας δουν. Δεν θα δουν εμάς να πεθαίνουν. Λοιπόν. Κάτι τέτοιο φαντάζομαι. Σαν τη μαϊμό. Να υπήρχε τρόπος να σώβω από εκεί. Ω, Οπ. σιγά. Από εδώ λογικά. Πώς θα περάσουμε. Φαντάζεσαι να μην είχε τρόπο να περάσουμε. Δεν ήρθαμε ως εδώ για να μην περάσουμε. Κάτι θα έχει. Έλα, κοιμόμαστε εδώ. Λοιπόν, να πάμε πίσω. Όπως ήρθα. Από εδώ. Ναι, ναι. Τι είναι από εδώ, νομίζω είναι δρόμος. Ήθελα να δούμε αν είναι δρόμος. Συμπάει λίγο αυτό δεξιά μου, πρόσεχε. Ναι. Είσαι εντάξει? Μισό έχει ένα γυαλί. Ωραία. Ναι, εδώ είναι σκάλες. Να ανεβούμε το κάγκελο λες? Ναι. Α, ναι, θα τερπίσουμε παντελόνια μας. Για κρατά. Θες να το δοκιμάσω εγώ πρώτα. Όχι από εδώ, από εδώ. Έχει πέτρες. Εδώ έχει να πατήσουμε όμως. Ό,τι θες. Κάτσε εδώ. Εδώ, πώς έχει σκάλες, έχει σκάλες. Νομίζω είναι αυτές που κατεβήκαμε. Αλήθεια. Νομίζω, ναι. Θες να δοκιμάσεις από εδώ. Έχει και αυτό εδώ το καλό. Εντάξει. Αλλά ναι, όπως σου είπα, δεν έχει το παπούτσι κάπου να... Έλα από εδώ. Λοιπόν. Αφήσε την τσάντα σου. Ναι. Εδώ δεν είναι το θέμα. Μας τραβάει κάτω η τσάντα. Είμαστε κοντά στο σπίτι. Δεν θα φτάσουμε όμως. Εντάξει, ένα άλλο πράγμα που να κάνουμε είναι να το γιολάρουμε από εκεί μέσα. Εδώ έχει δύσκολο να το πεις. Έλα να δοκιμάσω από εδώ. Έλα να δοκιμάσω κι εγώ. Μην δοκιμάσεις μόνο. Ναι, ναι, ναι. Το θέμα είναι να έχει κάτι να πούμε πάνω μετά. Δεν μπορείς, είναι αυτή τα ψηλά. Είναι πέτρε. Δεν είναι ο δρόμος που κατεβαίνει. Δεν είναι ο δρόμος, άρα δεν συμφέρεται να πάμε από εδώ. Μπορούμε να πάμε από εδώ όμως και βγαίνει εκεί. Α. Κατάλαβες. Ή μπορούμε να δοκιμάσουμε να το πάρουμε λίγο πιο πλάγια από εδώ, έτσι. Δεν έχει τόπο. Είναι δέντρα. Σαν να βλέπω εγώ κενό από εδώ. Μετά από εκείνο εκεί δεν έχει δέντρα. Μετά από αυτό. Έχει ένα κενό. Μετά από αυτό το που σου δείχνω το μπροστά. Δύσκολο από εκεί. Νομίζω από εκεί συμφέρει που σου δείχνω. Θα περάσω πρώτος να ανοίξω. Για κρατά. Α, για να ανοίγεις.
Σηματόπλευα. Ο Χριστός. Κοίτα που πιάστηκα. Και εγώ πριν πιάστηκα από αυτό. Οκ. Φάλε το. Ναι. Έχει πολλά πράγματα εδώ. Δεν είναι μόνο αυτό. Αλλά έχει κενό, ναι, το βλέπω. Έχει ακρίδα. Ακρίδα. Πού? Μη, φύγε. Φέρε μου το χέρι σου να περάσει να μην τη βλέπω. Πού να τη διώξω. Είναι εδώ. Θα πηδήσει πάνω μου, μην τολμήσεις. Δεν θα πηδήξει πάνω σου. Σε φοβάται. Λοιπόν. Και τώρα που λύθηκε το πρόβλημα του ακρίδα. Ξέρεις ότι... Πρέπει πιο πάνω έχει όμως. Ή μπορούμε να πάμε ακόμα πιο έτσι. Δοκίμασε. Δεν πέφτουμε εδώ πλέον, ναι. Ναι, είμαστε εντάξει. Πάει εκείνο το... Και να πέσουμε δεν σημαίνει θάνατος πλέον τουλάχιστον. Θα μας κρατήσουν τα αγκάθια, Ναι, έχει κενά από εδώ. Πάτε εκεί που είναι πατημένο. Έχει κάνει και εδώ. Ποιος ξανά ήρθε εδώ. Βασικά. Έχει εγκάθια αριστερά. Προσέχει αυτό. Σίγουρα. Σιγά. Εντάξει, σε παρακαλώ. Ναι. Μπορώ να τσιμπάει λίγο το αριστερό. Ωχ. Και το δεξιά. Αλλά είναι μικρό. Έλα. Περίμενε. Έλα, μαλακία, ναι. Έλα, σιγά σιγά, σε κρατάω. Πάρε το χρόνο σου. Ναι. Τα φαγητά μας. Όχι. Ανοίξαν τα τσίπς. Ναι. Θέλω να πάμε. Λέω. Είμαστε οι explorers. Και δεν μπορώ να πω καλά τη λέξη. Explorers. Λέκει δεν γλώσσα. Τι λένε, πάμε, ανοίξαν τα chips μας. Από εδώ δεν βγαίναμε καλύτερα. Wow. Το ανεβήκαμε. Ναι.
Ναι. Περνάμε από εδώ. Μας είδανε.